Πάμε παιδιά, την καλησπέρα μου σε όλους. Στο σημερινό μας το βίντεο θα αναφερθούμε σε μια άκρως ενιγματική ανάρτηση την οποία έκανε μέσω του Twitter ο Elon Musk, ο οποίος θα έλεγε κανείς ότι προκάλεσε έντονες αντιδράσεις, και θα έλεγα έντονες αντιδράσεις όχι μόνο στην τουρκική πλευρά αλλά και στην ελληνική πλευρά. Λοιπόν, το σημερινό παιδιά είναι το δεύτερο βίντεο που γίνεται στην Θετική Δοπαμίνη. Κάναμε ένα βίντεο στις 10 η ώρα, τώρα κάνουμε το δεύτερο στις 11 η ώρα. Θα αναφερθούμε στην ενιγματική λοιπόν ανάρτηση του Elon Musk. Είναι αυτό που βλέπετε τώρα στις οθόνες σας και σε λίγο θα το μεγαλώσω για να μπορέσετε να καταλάβετε ακόμα περισσότερο τι ακριβώς είπε και για ποιο λόγο στην ουσία το είπε. Λοιπόν, η ψηφοφορία παιδιά που έβαλα σήμερα είναι ξεκάθαρη. Θεωρείται καλό ή κακό τον Elon Musk? 10% μέχρι στιγμής λέει καλό, μόνο 38% λέει κακό και το 51% λέει ούτε ζέστη ούτε κρύο, δείχνοντας, πιστεύω και σε μένα αλλά και σε όλους σας, το πόσο παράξενος θα έλεγα είναι ο χαρακτήρας του Elon Musk. Έτσι, δηλαδή χρησιμοποιεί πάντα διφορούμενες έννοιες και αυτό ακριβώς παιδιά έχει κάνει και με αυτήν την ανάρτηση στο Twitter. Να σας πω παιδιά μια πάρα πολύ ζεστή καλησπέρα, και αν θέλετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και φυσικά να χτυπήσετε το κουδουνάκι για να σας έρχονται πάντα οι ειδοποιήσεις για τα βίντεο που ανεβάζουμε, καθώς επίσης και να χτυπήσετε το κουμπάκι του like αν τα βίντεο μου σας αρέσουν. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να δούμε τι ακριβώς ήταν αυτό το οποίο ανέβασε. Δεν είναι, ξέρετε, η πρώτη φορά που απασχολεί, είναι τουλάχιστον εμένα είναι η δεύτερη φορά που απασχολεί. Δεν είναι η πρώτη φορά. Εμένα προσωπικά με έχει απασχολήσει σίγουρα ακόμα μια φορά, ακόμα μια, και θα έλεγα ακόμα μια δεύτερη, την οποία την αφήνουμε όμως προς το παρόν. Λοιπόν, αυτή είναι η ανάρτηση που έκανε. Κωνσταντινούπολη 1453, όπου βλέπουμε έναν στρατιώτη, να πούμε, βλέπουμε τώρα, δεν ξέρω ποιον θέλει να απεικονίσει. Εγώ λίγο θα με κατεβάσω κάτω εδώ για να φέρω την εικόνα, να μπορέσετε να καταλάβετε τι ακριβώς έχει γράψει από πάνω ο τυπάς, διότι είναι πάρα πολύ έξυπνο το σχόλιο που έκανε. Πάρα πολύ έξυπνο. Εδώ, λοιπόν, Κωνσταντινούπολη. Πρώτο, το σημειώνουμε, το αναλύουμε σε λίγο. Πάμε λοιπόν. Εδώ, τσακ, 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 τσακ. Έλα, κατέβα, φανταράκι μου. Λοιπόν, τι λέει εδώ? Did I lock the gate? Λοιπόν, τον ξαναβάζω στη θέση του. Λοιπόν, τι λέει αυτό το πλασματάκι εδώ πέρα? Κλείδωσα, λέει, την πόρτα. Αναφέρεται στην Κερκόπορτα, η οποία Κερκόπορτα, ξέρετε, μη βιάζεστε, θα το αναλύσουμε σε επόμενο επεισόδιο της Θετικής Δοπαμίνης. Είναι λίγο αστικός μύθος, όπως και ο μαρμαρωμένος βασιλιάς. Εντάξει, είναι. Υποτιμάει την μεγάλη προσπάθεια που έκανε ο πορθητής, ο Μωάμεθ. Θέλει να δείξει ότι οι φίλοι μας, οι γεφυραίοι, οι Εβραίοι, η Εκκλησία, ότι αυτοί άνοιξαν τις πύλες της Κερκόπορτας και μπήκανε μέσα. Θα τα αναλύσουμε όλα, το ξαναλέω. Μην βιαστείτε να κάνετε σχόλια. Για την Κερκόπορτα θα μιλήσουμε σε επόμενο επεισόδιο. Εδώ όμως τώρα μας ενδιαφέρει εν προκειμένου τι κάνει ο Μάσκ. Λοιπόν, τι κάνει λοιπόν? Τρολάρει και τους δύο, πιστεύω εγώ. Αρχικά πίστεψα ότι τρολάρει μόνο τους Τούρκους, διότι δέστε τι κάνει, γράφει Κωνσταντινούπολη 1453, δεν γράφει Ισταμπούλ, διότι πρώτα έπεσε η πόλη, άλλο, όπως λέγανε και οι TXC, η πόλη σε άλλο. Πρώτα λοιπόν πήραν την πόλη και μετά από καιρό, δεν ξέρω μετά πόσο διάστημα, την μετονόμασαν. Φυσικά δεν μπορούσαν να προφέρουν τη λέξη Κωνσταντινούπολη με τίποτα. Οι Σελτζούκοι, οι Οθωμανοί, δεν ξέρω τώρα ποιοι ήτανε, δεν μπορούσαν να την προφέρουν αυτή τη λέξη και στην ουσία έπρεπε να δανειστούν
την λέξη πόλη. Διότι ήταν η μεγάλη πόλη ή βασιλεύουσα. Και μέχρι σήμερα ακόμα παραμένει τεράστια πόλη, 15 εκατομμύρια έχει, έτσι. Για μένα που πήγα, μέχρι σήμερα παραμένει πόλη. Με κεφαλαία όλα τα γράμματα, όχι μόνο το πρώτο, όλα. Πόλη. Τεράστια πόλη, παιδιά. Τεράστια. Ξεχάστε τι ξέρετε για Αθήνα και Θεσσαλονίκη. Τεράστια. Το λες και γεμίζει το στόμα σου. Τεράστια. Λοιπόν. Άρα λοιπόν δεν μπορούσαν να προφέρουν αυτή τη λέξη Κωνσταντινούπολη και την λέξη στην πόλη. Μεταβαίνουμε δηλαδή, βαίνουμε στην πόλη, το έκαναν Ισταμπούλ. Φοβερό, έτσι. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει δηλαδή το τι. Σχεδόν σε βαθμό ραδιουργίας είναι αυτό. Με ξεπερνάει. Στην πόλη Ισταμπούλ. Δεν υπάρχει. Ακόμα και η λέξη που έχουν δηλαδή για αυτή την πόλη, Ισταμπούλ, είναι 3 ελληνικές λέξεις. Τάκ. Στην πόλη Ισταμπούλ. Φοβερό, έτσι. Δεν σημαίνει τίποτα. Ούτε στα αράβικα, ούτε στα τουρκικά λέξη Ισταμπούλ. Τίποτα. Πρέπει να ξέρεις ελληνικά για να αποκρυπτογραφήσεις αυτό το κομματάκι της ιστορίας, το οποίο ελάχιστοι το ξέρουν κιόλας. Οι σύγχρονοι 15άριδες, 20άριδες δεν έχουν ιδέα το πώς προέκυψε η λέξη Ισταμπούλ. Φοβερό. Δεν μας τιμάει σαν Έλληνες. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι γράφει πάνω. Κλείδωσα, λέει. Η ελληνική νοημοσύνη δεν αντιγράφει, μου λέει ο Ace. Πάρα πολύ σωστά. Λοιπόν, κάνει την πυθία. Δεν κάνει την πυθία. Δύο, είναι πανέξυπνος ο Μάσκ. Είναι πανέξυπνος. Είναι πανέξυπνος. Δεν είναι κανένας χαζός, παιδιά, ο Μάσκ. Είναι πανέξυπνος. Μην τον τρολάρετε καθόλου. Έχει τεράστια νοημοσύνη. Τεράστια νοημοσύνη. Λοιπόν, δεν είναι απλά ότι τον βάλανε κάποιοι δηλαδή να παίξει ένα ρόλο. Το παλικάρι σκέφτεται πολύ πιο μπροστά από όλους τους υπόλοιπους και σας το ξαναλέω, διότι παίζει μπάλα τώρα και τους δύο. Με την τωρινή του την ανάρτηση παίζει μπάλα και τους δύο και τους χαζεύει. Τους μεν Τούρκους τους χαζεύει διότι τους λέει ότι ξέρετε κάτι, υπάρχει αυτή η ασάφεια ότι την πήρατε την πόλη, δεν την πήρατε μέσω της Κερκόπορτας και φυσικά τους πετάει αυτό το φοβερό Κωνσταντινούπολ και σε λίγο θα δούμε τι λένε οι άλλοι από την άλλη πλευρά, οι Τούρκοι. Από τους Έλληνες μέχρι στιγμής δεν μίλησε κανείς ή τουλάχιστον εγώ δεν άκουσα, οπότε μιλάω εγώ εκ μέρους της Ελλάδας, όπως μίλησα και μέχρι στιγμής. Λοιπόν, κλείδωσα, λέει, την πόρτα. Τι θέλει να πει? Προφανώς θέλει να πει το εξής. Πρώτον, Έλληνες, να είστε σε επιφυλακή, έτσι όπως το βλέπω εγώ, έτσι όπως το αποκρυπτογραφώ εγώ. Έλληνες, να είστε λίγο σε επιφυλακή αυτό το διάστημα, διότι έχετε κλειδώσει όλες σας τις πόρτες, αναφερόμενος φυσικά στα νησιά του Αιγαίου. Οι πόρτες τις οποίες τώρα πρέπει να κλείσουν οι Έλληνες, προφανώς είναι τα νησιά του Αιγαίου, έτσι. Ο Ace, ο Κώστας ο Γερ και όλοι οι υπόλοιποι που έχουμε κάνει τόσα βίντεο και ξέρετε πολύ καλά εσείς τι εννοώ, γιατί είστε τσακάλια και είστε μέσα στην επικαιρότητα. Το λέω πιο πολύ για τον Ace. Ξέρετε πως είχε συζητηθεί αυτό, το είπε και ο Κασταμονίτης, ότι συζητήθηκε, έπαιξε στον αέρα διάφορες υπηρεσίες ελληνικές ότι σχεδίασαν κάποια απόβαση σε κάποιο νησί. Και λέω εγώ, και τι έγινε? Όπως θα αποβιβαστούν, έτσι θα πάρουν και τον πούλο πάλι πίσω. Πρέπει εμείς να κάνουμε δηλαδή αμέσως κάποια, σε παρένθεση, να τσιμπήσουμε το τυράκι και να πέσουμε στην παγίδα? Νομίζω πως όχι. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να φερθούμε πάρα πολύ έξυπνα, πολύ στρατηγικά, και δεν είναι τυχαίο το σχόλιο του Μάσκ ότι έρχεται τώρα εν μέσω πραγματικής θύελλας στο Αιγαίο. Έτσι γίνεται χαμός στο Αιγαίο. Το ξέρετε ότι γίνεται χαμός στο Αιγαίο. Λοιπόν, έχουν προσπαθήσει πάρα πολλές φορές να κάνουν διάφορα. Μόλις προχθές, ο Ακάρ και ο Παναγιωτόπουλος δεν μασάει. Λοιπόν, είχαν πάλι ένα τέτα-τέτ σε κάποια πάλι σύνοδο κορυφής του ΝΑΤΟ. Είχαν πάλι έτσι θα λέγα μπράτεφερ, έτσι το λένε. Λοιπόν, ο ένας με τον άλλον λίγο τα λέγανε εκεί πέρα.
συμφώνησαν ότι διαφωνούν φυσικά, αλλά και ο Παναγιωτόπουλος από τη στάση του σώματος που κράτησε και ο Ακάρ όμως δείξαν και οι δύο ότι ξέρεις κάτι, δεν βγάζουμε άκρη, δεν μας παίρνει. Και ο Ακάρ το καταλαβάμε, δηλαδή ότι το εννοούσε, ότι θέλουμε πολλά πράγματα από εσάς, αλλά δεν μπορούμε να τα πάρουμε. Δεν μπορούμε, γιατί αυτή τη στιγμή είσαστε πάρα πολύ έτοιμοι οι Έλληνες. Και δεν αναφέρομαι φυσικά στον μέσο Έλληνα, όχι φυσικά, αναφέρομαι στην ηγεσία του στρατού. Ότι είναι έτοιμοι και είμαστε έτοιμοι. Και διπλωματικά είμαστε έτοιμοι και στρατιωτικά είμαστε έτοιμοι. Τώρα, για να δω λίγο παιδιά κάποια σχόλια και να προχωρήσουμε σε λίγο με αυτήν την ανάλυση την οποία έχουν κάνει και οι άλλοι. Γεια σου ρε Δημήτρη Σίγα, πού είσαι τόσο καιρό? Λοιπόν, γεια σου Δημήτρη μου. Να δούμε σε λίγο τι θα πούνε και οι Τούρκοι για αυτήν την ανάρτηση. Λοιπόν, για να δω λίγο παιδιά κάποια σχόλιά σας. Μα και τότε από μέσα έπεσε η πόλη με τις ευχές της Εκκλησίας, γι' αυτό και κράτησαν τα αξιώματά τους, λέει ο Δημήτρης. Θα τα πούμε αυτά Δημήτρη μου σε επόμενα επεισόδια. Το ξέρουμε αυτό πάρα πολύ καλά. Είναι για ανάλυση για επόμενο βίντεο, όπως ακριβώς το λες και εσύ. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά τι έπαιξε και ποιοι ήθελαν στην ουσία να παραδοθεί η πόλη και ποιοι δεν πολέμησαν. Πάμε. Bill the Great. Εγώ έχω καταλάβει ότι ο Ερντογάν είναι μόνο λόγια, αλλά ποτέ δεν ξέρεις, λέει ο Bill the Great. Δεν είναι μόνο λόγια. Έχει προσπαθήσει αρκετά να κάνει προβοκάτσιες και να κάνει πολλά. Και ξέρεις, δεν είναι μόνο λόγια. Όποιος το λέει αυτό Bill the Great κάνει λάθος. Διότι οι Τούρκοι πήραν το Αφρίν. Πήραν κομμάτι από τη Συρία μέχρι στιγμής. Το ξέρει αυτό κανείς από εσάς? Οι Τούρκοι τα τελευταία 3 χρόνια πήραν κομμάτι γης. Με 3 επιχειρήσεις που κάνανε, κλάδος ελέας και άλλα αυτά πώς λέγονταν. Πήραν κομμάτι από τη Συρία και το έκαναν δικό τους. Λοιπόν, και τώρα, αν δεν ήταν ο Πούτιν, ήθελαν να προχωρήσουν και άλλο προς τα κάτω, 30 χιλιόμετρα, να πάρουν και κομμάτι της Συρίας, το οποίο το έχουν οι Κούρδοι. Λοιπόν, πάμε. Επόμενο. Σέλευκος. 1 εκατομμύριο λέει, εσφάγιασαν που εννοεί στην Κωνσταντινούπολη με τον Ιουστινιανό Ουπράβδα. Σωστό και αυτό. Δεν ξέρω όμως σε ποια χρονολογία αναφέρεσαι. Άμα αναφέρεσαι στη Σκυθόπολη προφανώς. Δεν ξέρω πόσοι ήταν οι Έλληνες που φάγανε εκεί πέρα. Επόμενο επεισόδιο. Πάμε. Ace. Μην μασάτε, τους έχουμε και το ξέρουν και οι ίδιοι οι Τούρκοι. Συμφωνώ, Ace. Το ξέρουν και οι Τούρκοι ότι τους έχουμε, παιδιά. Το ξέρουν, δεν είναι χαζοί. Εάν κάνουν κάτι, το θέμα είναι να μην γίνει μόνο εκεί, γιατί θα γίνει γκρίζα ζώνη και θα χάσεις πάλι, εάν όμως το κάνεις γενικευμένο. Εάν όμως το κάνεις γενικευμένο, τους έχεις και οι δύο θα χάσουμε, αλλά αυτοί πολλά περισσότερα. Ace είναι αυτό που κάναν και με την Κύπρο. Να μην δημιουργηθεί ξανά γκρίζα ζώνη, να μην ξαναδημιουργηθεί ακατοίκητη ζώνη. Ο Ταξιάρχης που λέει ότι θέλει προσωπικά πόλεμο, διαφωνώ κάθετα. Κάθετα. Δεν είναι λύση ο πόλεμος με τίποτα. Πιστεύω εγώ πως σε καμία περίσταση δεν είναι λύση ο πόλεμος. Το να κάνεις κάτι μικρής κλίμακας 1-2 μέρες, ναι. Mart Art. Καλησπέρα, λέει. Προσωπικά πιστεύω πως έχει εδώ και καιρό που συνεργάζεται με την καλή πλευρά. Αλλά πιο πριν σίγουρα δεν συνεργαζόταν. Ξέρει καλά τι ανεβάζει, είναι πάρα πολύ έξυπνος. Mart Art για τον Elon Musk. Λοιπόν, είναι πανέξυπνος. Και σε λίγο θα συνεχίσουμε και με την ανάλυση. Απλά λίγο να διαβάσω τα σχόλιά σας, να δω λίγο, να πιάσω λίγο παλμό. Τι λέτε? Αφήστε το Pride, δεν μας ενδιαφέρει. Δεν είμαστε όλοι έτσι. Επόμενο να δω λίγο ποιος έγραψε. Ο Ace. Επίσης λέει γιατί ήρθε ο Γερμανός καγκελάριος τις προάλλες. Γιατί φοβούνται εάν γίνει κάτι με τους Τούρκους και τους αρχίσουμε να αποβαρδίζουμε τα παράλια, οι Γερμανοί θα χάσουν εκατομμύρια που έχουν. Οι Γερμανοί έχουν δισεκατομμύρια για την ακρίβεια. Ace έχουν δισεκατομμύρια. Καλησπέρα και στην φίλη μας την Κίκα στην Αγγλία. Γεια σου φίλη μου Κίκα. Λοιπόν, επόμενο, Μάριος Παπαδόπουλος. Εγώ δεν φοβάμαι τους Τούρκους, τους δικούς μας φοβάμαι και στην Κύπρο αυτό έγινε.
Να μην τους φοβάστε τους δικούς μας, γιατί οι Έλληνες του σήμερα θέλω να πιστεύω ότι δεν είναι οι ίδιοι Έλληνες του τότε. Και σε αυτό, ξέρεις Μάρη, έχουν βοηθήσει τα κανάλια. Και δεν αναφέρομαι στα κανάλια της τηλεόρασης, αναφέρομαι σε εμάς τα κανάλια. Αναφέρομαι στους YouTubers, που ξέρω σίγουρα ότι σε πολλούς καθόμαστε στο λαιμό εδώ. Τους καθόμαστε μερικούς. Είτε είναι ο Αγωγή, είτε είναι ο Κασταμονίτης, είτε είναι ο Θετικός, είτε είναι ο Ντάντεκ. Εγώ ένα παραπάνω, γιατί μιλάω συνεχώς για γεωπολιτική. Δεν το έχω σπουδάσει, το έχω όμως ερευνήσει, το έχω διαλύσει, το έχω διαμελήσει, το έχω κάνει φύλλο και φτερό. Έχω ασχοληθεί με τις ιστορίες σχεδόν όλων των λαών της γης. Σχεδόν. Και λέω σχεδόν γιατί πρέπει να σταμάτησα κάπου στα νησιά του Φίτζι και του Σολομόντα. Και εκεί έχω φτάσει. Μέχρι και εκεί έχω φτάσει. Αλλά εμένα με ενδιαφέρει συγκεκριμένα η λεκάνη της Μεσογείου. Από πάντα με ενδιαφέρε. Και να ξέρετε ότι έχουμε να πούμε τρελά πράγματα. Δέστε με, το μάτι μου δεν είναι καλά. Έχουμε να πούμε τρελά πράγματα για τη Μεσόγειο και ειδικά για την Κρήτη. Και ειδικά για την Μεσοποταμία. Επόμενο διάστημα. Εγγραφή, μην το χάσετε. Θα πάθετε πλάκα. Όταν λέω κάτι, το ξέρετε. Το κάνω. Το έχω πει 1000 φορές και 1000 φορές το έκανα. Θα πάθετε πλάκα με την Κρήτη και με τη Μεσοποταμία. Δεν λέμε τίποτα άλλο προς το παρόν. Λοιπόν, επόμενο. Ο Ποτουρίδης ο Ηλίας λέει κάτι για τον Πόντο. Διόρθωσε το λίγο σε παρακαλώ πολύ. Ξαναγράψτε μου λίγο άλλη μια φορά. Κάτι λες για να θα πέσουν κορμιά. Ο Πόντος είναι μια ιδιαίτερη περίπτωση, Ηλία. Ιδιαίτερη περίπτωση. Το ξέρεις εσύ, φαντάζομαι Πόντος είσαι με το Ποτουρίδης. Μου έστειλε και ο Χάμπος ένα μήνυμα, ένας φίλος μου από την Γερμανία, ο οποίος είναι και στο κανάλι, σχετικά με τον Πόντο, να κάνουμε αφιέρωμα. Έχουμε να πούμε πάρα πολλά και για τον Πόντο. Αλλά σήμερα συγκεκριμένα μας ενδιαφέρει, παιδιά, αυτή η ανάρτηση του Μάσκ. Λοιπόν, αυτό που σας έλεγα λοιπόν προηγουμένως είναι ότι φαίνεται κατά κάποιον τρόπο, Ace, ο Μάσκ να προειδοποιεί τους Έλληνες και ταυτόχρονα να ξεσηκώνει και να τρολάρει τους Τούρκους. Καλό κακό δεν ξέρω αν κάνει. Πάμε όμως να δούμε πώς το βλέπουν αυτοί, οι απέναντι. Τούρκοι ιστορικοί επέκριναν τον πλουσιότερο άνθρωπο του κόσμου για το πώς κατακτήθηκε από τους Οθωμανούς η Κωνσταντινούπολης το 1453 μέσω της ανάρτησης που έκανε, παιδιά. Κλείδωσε την πύλη, πυροδοτώντας, λέει, την οργή των Τούρκων. Λοιπόν, τον επέκριναν λοιπόν ότι δεν πήραν οι Οθωμανοί την πόλη χάριν της Κερκόπορτας, αλλά χάριν στην εξυπνάδα του Μουάμεθ του Πορθητή. Δεν έχουμε κάνει βίντεο ακόμα για την πόρθηση της πόλης. Θα κάνουμε. Θα μιλήσουμε και για τον Μουάμεθ και για το ποιον είχε πρότυπο και τι κάνανε οι δικοί μας και τον καιρό, ποιος ήταν ο Ιουστινιάνης, ποιος ήταν ο Παλαιολόγος. Άξιζε αυτός ο Παλαιολόγος τελικά? Ήτανε καλός βασιλιάς? Ήταν ανάξιος? Τι ήταν? Λοιπόν, θα μιλήσουμε για τους Έλληνες του Βυζαντιού τότε, πόσοι ήταν, πού ήταν, τι ήταν, ο Νοταράς, όλα αυτά. Διάφοροι μύθοι, αστικοί μύθοι, Τζένι, που ανέφερες πριν. Όλα αυτά θα τα αναλύσουμε σε επόμενα επεισόδια. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο για την θεωρία της Κερκόπορτας, την οποία, το ξαναλέω, θα αναλύσουμε σε επόμενο επεισόδιο. Η θεωρία της ανοιχτής πύλης γράφτηκε, λέει, από τον Αυστριακό συγγραφέα και δημοσιογράφο του 20ου αιώνα. Όπα! Δεν έπαιζε, λέει, αυτό το πράγμα τότε με την Κερκόπορτα, την περίοδο της κατάκτησης της πόλης. Τον 20ο αιώνα το έγραψε ένας Στέφαν Τσβάιχ, ο οποίος είναι Αυστριακός συγγραφέας. Γνώριζε καλά την ευρωπαϊκή ιστορία, αλλά δεν γνώριζε καθόλου την Οθωμανική, την τουρκική ιστορία. Λέει, άρθρο της Χουριέτ, ο ιστορικός Ιλμπέρ Ορτάι. Αν θέλετε κάποιοι να το σχολιάσετε, είστε ελεύθεροι να το σχολιάσετε. Εγώ, ξέρετε, κάνουμε τα live για αυτόν τον λόγο. Λοιπόν, για να μπορούν κάποιοι να σχολιάζουν και να λένε τα δικά τους.
Πάμε. Σταύρος Κουτελός. Σταύρο, πάντα κάνεις τα πιο φοβερά σχόλια. Είμαι αντίθετος στις όποιες βλέψεις των Τούρκων, αλλά όταν μιλάμε για την Κύπρο, γιατί ξεχνάμε επιλεκτικά να αναφέρουμε ότι Ελληνοκύπροι σκότωσαν και βίασαν κόσμο σε κάτι χωριά και έδωσαν το πάτημα. Αυτό να ξέρεις, Σταύρο, μου το είχαν πει και στην Γερμανία κάποιοι. Και μου λέγανε, εσείς λέτε μόνο τη δική σας πλευρά. Δεν λέτε ότι ο Μακάριος φανάτιζε τα πλήθη της Κύπρου όντας εντεταλμένος των Άγγλων. Γιατί οι Άγγλοι τον είχαν στο χέρι τον Μακάριο και τον έβαζαν να κάνει πάλι θρησκευτική. Πάλι το ίδιο, πάλι με τη θρησκεία. Πάλι η θρησκεία χάλασε τον ελληνισμό. Κοιμόσαστε όρθιοι. Πάλι τη χάλασε την Ελλάδα η θρησκεία. Ακόμα μια φορά. Τι δουλειά έχει αυτός τώρα να είναι ταγός εκείνη την εποχή εκεί πέρα? Δεν σας έχει κάνει καθόλου εντύπωση? Τι δουλειά είχε να είναι ταγός αυτός εκείνη την περίοδο εκεί στην Κύπρο? Και φυσικά πάλι θα τα αναλύσουμε. Είχα διαβάσει ένα άρθρο στο Δαυλό, να είναι καλά, ο Λάμπρου, που έβγαζε αυτή την περιοδικάρα. Έχω πάρει άπειρες γνώσεις από εκεί μέσα και ακόμα διαβάζω, να φανταστείτε. Ακόμα διαβάζω. Δαυλός και Άγιος ο Θεός. Ο Θεός. Γιατί δεν τα πήγαινε καθόλου καλά ο Λάμπρου με το Θεό. Λοιπόν, των χριστιανών. Λοιπόν, έλεγε λοιπόν ότι οι αγγλικές μυστικές υπηρεσίες τον είχαν τον Μακάριο έτσι. Και τον εξανάγκαζαν να υποκινεί τα πλήθη στην Κύπρο να κάνουν διάφορα προκλήσεις, έντονες προκλήσεις, θρησκευτικές προκλήσεις. Το γιατί όμως είναι που δεν κατάλαβε ο κόσμος. Το αφήνουμε αυτό. Λοιπόν, Σταύρο, το είπες πάρα πολύ καλά και μόνος σου και μπράβο σου, διότι είσαι από τους ελάχιστους που το έθιξες. Προφανώς για να το έθιξες όμως ξέρεις ιστορία. Θόδωρος Παντελίδης. Εγώ που είμαι και από Κύπρο, σκότωσαν τον παππού μου οι Έλληνες, λέει. Ανδρέας Παντελίδης. Πες μου για ποιο λόγο όμως και τι έγινε και πώς έγινε. Θέλω λίγο να μου το αναλύσεις, Θοδωρή, αυτό. Μην το αφήνεις στη μέση. Θέλω να μου το αναλύσεις. Λοιπόν, δεν τον λένε, λέει, Μακάριο. Μιχάλη Μούσκο τον λένε, λέει, τον Προδόταρο. Εσείς που ξέρετε πιο καλά, παιδιά, την κυπριακή ιστορία, γιατί εγώ, να πω την αμαρτία μου, την κυπριακή την ιστορία δεν την ξέρω τόσο καλά. Ειδικά την ιστορία, την πολιτική της Κύπρου. Δεν την ξέρω τόσο καλά όσο την ελληνική. Θα με βοηθήσετε πάρα πολύ με τα σχόλιά σας. Κάποια στιγμή θα την πιάσω και αυτήν την πλευρά της ιστορίας. Λοιπόν, Μιχάλη Μούσκο, λέει, τον λένε, τον Προδόταρο. Και εγώ σας το ξαναλέω. Απορώ πώς έγινε. Απορώ. Πώς εκείνη την περίοδο ήταν δηλαδή ταγός. Δεν ξέρω. Λοιπόν, επόμενο, πάμε. Καλησπέρα και στο Μουράτ. Γεια σου, Μουράτ. Λοιπόν, κοροϊδεύει και τους εθνικούς Έλληνες, λέει, που υποστηρίζουν τους Ρώσους, ίσως και τους Οθωμανοκεντρικούς Τούρκους, δηλαδή νεοταξική ηρωνία, λέει ο Ντίο. Ίσως είναι έτσι, αλλά εγώ πιστεύω ότι στρέφεται κατά και των δύο. Γιατί τους Έλληνες τουλάχιστον, όχι τόσο, τους Έλληνες τους λέει ο Μάσκ, προσέξτε καλά. Προσέξτε καλά, γιατί αν έχετε ανοιχτές τις πύλες σας, σφραγίστε τες. Γεια σου, Χρήστο Μαυρίδη. Γεια σου, αδερφούλη μου. Λοιπόν, για τους Έλληνες, παιδιά, δεν είναι καθόλου κακό αυτό που κάνει. Γιατί για τους Έλληνες είναι στην ουσία σαν να τους λέει, προσέξτε. Μην κοιμάστε. Τουλάχιστον τώρα, γιατί βλέπετε τι κάνει. Ο στρατιώτης είναι ξαπλωμένος στο κρεβάτι του. Το βλέπετε. Ο στρατιώτης, ο βασιλιάς, οποιοσδήποτε τώρα τι είναι, δεν θυμάμαι τι είναι, ξαπλώνει στο κρεβάτι του. Κοιμάται δηλαδή. Κοιμάται, ξαπλώνει, κοιμάται τον ύπνο του δικαίου. Πάντως δεν τον δείχνει ούτε σε τείχος να είναι, ούτε όρθιος είναι, ούτε βλέπω τριγύρω του να έχει καμιά σπίδα, κανένα σπαθί. Τίποτα δεν έχει από όλα αυτά. Ούτε είναι έξω στα τείχη, το ξαναλέω. Είναι ξαπλωμένος, είναι χαλαρός, ρεμβάζει δηλαδή, είναι έτσι.
Αν το αποκωδικοποιώ καλά το μήνυμα του Μάσκ, αυτό μας λέει. Ότι ο μέσος Έλληνας προφανώς είναι μισοκοιμισμένος ακόμα. Και κάποιοι πρέπει να ξυπνήσετε επιτέλους. Να σταματήσετε να πίνετε το νέκταρ των social media. Έτσι. Στάζει στο στόμα σας σαν μέλι καθημερινά. Έτσι. Λοιπόν. Επόμενο. Πολλοί χρήστες, λέει, των social media στην Τουρκία, των μέσων κοινωνικής δικτύωσης, παρατήρησαν την χρονική στιγμή του tweet, δηλαδή την κορύφωση της έντασης μεταξύ Τουρκίας και Ελλάδας. Κάποιοι πίστεψαν ότι ο Μάσκ υποτίμησε την άλωση της πόλης, κάποιοι ότι προδοποίησε την Ελλάδα να κρατήσει κλειστές τις πύλες εναντίον των Τούρκων. Σχολιάζει η τουρκική εφημερίδα. Και όπως πολύ καλά ξέρετε, με συγχωρείτε, θα θυμάστε ότι ο Ταγίπ εργαλειοποίησε τους μετανάστες με τον Εύρο και με τα νησιά. Το θυμάστε. Δεν ξέρουμε αν αναφέρεται και σε αυτούς ακόμα τους επενδυτές που έρχονται εδώ. Τι μπορούν να κάνουν στην Ελλάδα, τι κακό μπορούν να κάνουν, τι να προξενήσουν. Δεν ξέρουμε σε μια εμπόλεμη φάση τι μπορούν να κάνουν. Βέβαια, εγώ λέω προσωπικά ότι σε μια εμπόλεμη περίπτωση θα μας τα κλάσουν αυτοί οι επενδυτές, γιατί νομίζω πως στην Ελλάδα ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι τα όπλα στην Ελλάδα τα έχουν αυτοί που τα έχουν και δεν αφήνουν έτσι εύκολα να πιάσει άλλος όπλο. Ευτυχώς υπάρχει αυτός ο έλεγχος. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε τι εννοώ. Αναφέρομαι στο αναγκαίο κακό. Στο γκρι, σαν αυτό που φοράω. Αναφέρομαι στο γκρι που υπάρχει στην Ελλάδα. Σε αυτούς τους κάποιους που πρέπει να κάνουν την βρωμοδουλειά, καλός ή κακός, για να μην φτάνουν σε κάποια χέρια αυτά που δεν πρέπει να φτάσουν. Και όχι μόνο αυτά που δεν πρέπει να φτάσουν, αλλά και οι πληροφορίες. Θα προσέχετε πάρα πολύ καλά τι λέτε, γιατί προχθές το έλεγε πάλι ο Παναγιωτόπουλος, τους έκραζε, τους λέει ρε εσείς, κάνουμε, λέει, meeting, μιλάμε για ελληνικά αμυντικά συστήματα στο Αιγαίο και εσείς πάτε, λέει, και τα ξεφουρνίζετε στο καφενείο. Πάτε καλά, ρε, κοιμάστε όρθιοι, τι κάνετε? Δεν μπορείτε λίγο το στοματάκι σας να το βουλώσετε, να το ράψετε? Ράψτε το, κύριοι, έτσι τους είπε. Ράψτε το, κύριοι, το στόμα σας. Μυστικά εθνικών συμφερόντων πας και τα ξεφουρνίζεις στο καφενείο και στην ταβέρνα, στο ταβερνιάρι σου? Μα πόσο μπούφος πρέπει να είσαι? Αυτά δεν λέγονται. Είτε είσαι πολιτικός είτε είσαι στρατιωτικός, έτσι. Δεν λέγονται αυτά. Το που τοποθέτησες π.χ. κάποια αμυντικά συστήματα, τα οποία θα αναχαιτίζουν τα ντρόουν της Τουρκίας. Τα οποία δεν τα βγάζεις προς τα έξω, μην είσαι βλήμα. Λοιπόν, μην τους κάνεις το χατήρι να είσαι ο μπούφος που θέλουν να είσαι. Έτσι δεν είναι? Λοιπόν, επόμενο. Παιδιά, αισθάνομαι άσχημα που δεν τιμάμε τους αρχαίους Έλληνες, άσχετο βέβαια, όπως τους 300 συν τον Μέγα Αλέξανδρο. Αισθάνομαι ότι ο Έλληνας κοιμάται, λέει ο Θόδωρος. Εγώ θα έλεγα, Θόδωρε, να φτιάξουν οι Έλληνες άλλα 299 αγάλματα στις Θερμοπύλες. Να ξεκινήσουμε με αυτό αρχικά. Και αν τελειώσουμε με τα 299 αγάλματα, και ας έχουν όποια εμφάνιση θέλουν να έχουν, ας πάρουν από τους σύγχρονους Έλληνες, έτσι κι αλλιώς είμαστε από γόνοι τους. Λοιπόν, να φτιάξουν μια 299 και μετά να φτιάξουν και άλλα 700 τους θεσπείς, οι οποίοι δεν ήταν 700 τελικά, ήταν παραπάνω. Εντάξει. Όσοι πολέμησαν τελικά στις Θερμοπύλες δεν ήταν 300 ούτε συν 700.000, ήταν παραπάνω. Ήταν γύρω στους 1500, 1700, κάπου εκεί μέσα ήταν. Εντάξει, γιατί ο κάθε Σπαρτιάτης είχε τουλάχιστον από έναν μέχρι 2 ακολουθούς, οι οποίοι επίσης έπεσαν και πολέμησαν. Εντάξει, έχει σημασία αυτό. Σε επόμενα επεισόδια, Θόδωρε,
και οι λοιποί, θα μιλήσουμε για το πώς έκανε την εκστρατεία ο Μέγας Αλέξανδρος Ταξιάρχη. Θα μιλήσουμε για το πώς κατάφερε να τα κάνει όλα αυτά. Γιατί ο κόσμος ξέρει Γαυγάμιλα, Γρανικός, Περσέπολης, το ένα το άλλο. Δεν ξέρετε όμως πώς έγινε. Πώς. Με ποιον τρόπο έγινε. Τι τρώγανε. Τι πίνανε. Γυμνάζονταν. Πώς ξεκουράζονταν από τόσο περπάτημα. Πώς. Τι κάνανε. Λοιπόν, εγγραφή και στα επόμενα επεισόδια θα γίνει συστηματική ανάλυση. Πάμε λίγο παιδιά να δούμε τα σχόλιά σας. Επόμενο. Για να δω. Ποιος? Αναρωτιέμαι αν η ώρα στο ρολόι πίσω από το κρεβάτι σημαίνει κάτι. Σταύρο, το σκέφτηκα. Είσαι γάτα. Το σκέφτηκα και εγώ αυτό. Αν η ώρα, νομίζω γράφει 2:39. 2:39 τα μεσάνυχτα είναι όμως, έτσι, δεν είναι την ημέρα. Αν σημαίνει κάτι. Δεν ξέρω. Πάντως η ημερομηνία δεν μπορεί να είναι. 39 Δευτέρου δεν υπάρχει. Τώρα, άμα είναι κάτι άλλο, πραγματικά δεν έχω ιδέα. Βέβαια, για να έβαλε αυτήν την ώρα τη συγκεκριμένη, σημαίνει πως είναι μετά τα μεσάνυχτα. Είναι 2:39, αλλά ας κάνουμε ακόμα λίγο πιο πολύ την αποκρυπτογράφηση. Μετά τα μεσάνυχτα, η ώρα είναι 2:39, αλλά δεν κοιμάται. Έχουν γνώση, λέει, οι φύλακες. Κασταμονίτης. Έχουν γνώση οι φύλακες. Και εγώ θα προσθέσω και οι επαΐοντες. Είναι 2:39, αλλά το ανθρωπάκι δεν κοιμάται. Έχει τα μάτια ανοιχτά. Το βλέπετε. Έχει σημασία αυτό και θαρώ πως είμαστε όλοι πάρα πολύ τυχεροί. Και εγώ, μαζί σας, που κάνουμε σήμερα το βίντεο αυτό. Όσοι είστε μέσα ακόμα συνδεδεμένοι, τιμή μου και τιμή σας, δεν κοιμάται. Για όσους πιστεύουν ότι ο Έλληνας κοιμάται, τουλάχιστον ο σύγχρονος ο Έλληνας, δεν κοιμάται. Τα μάτια του είναι ανοιχτά. Έχουμε πάρα πολύ δρόμο ακόμα μπροστά μας. Πάρα πολύ. Σαν κοινωνία, σαν άνθρωποι, σαν μονάδες, σαν οντότητες. Πρέπει ο θετικός μέχρι τα 80 να δίνει πόνο. Μπας και ξυπνήσουν μερικοί. Μπας. Και εγώ δεν λέω ότι είμαι αφυπνισμένος. Απλά έχω φάει χαστούκια και έχω συνέλθει. Πατάω στη γη. Σαν το ζώδιό μου. Ταύρος. Λοιπόν, τα μάτια είναι ανοιχτά. 2:39, δεν κοιμάται. Εντάξει, έχει σημασία. Είναι μια εικονούλα απλή. Έχει γράψει από κάτω 1353 Κωνσταντινούπολη και από πάνω το τιτίβισμα. Εντάξει. Αλλά η λεπτομέρεια είναι αυτή που κάνει τη διαφορά. Συνεχίζω. Η πόλη κατακτήθηκε μετά από τεράστιες στρατιωτικές προετοιμασίες. Έχει δίκιο σε αυτό που λέει ο ιστορικός. Δεν ήταν τόσο εύκολο. Έχει δίκιο. Όχι μόνο τεράστιες στρατιωτικές προετοιμασίες, αλλά και αποτυχίες, αλλά και επιτυχίες. Άσχετο. Όπως λέει ο ιστορικός, ο Μάσκ μπορεί να αναφέρεται στη θεωρία του Τσβάιχ για την Κερκόπορτα, αλλά φαίνεται ότι δεν γνωρίζει τις λεπτομέρειες. Επόμενο, ο Ερχάν Αφιοντζού λέει, ακόμα ένας ιστορικός, οργίστηκε με τον Μεγιστάνα. Οι φήμες, λέει, για ανοιχτή πύλη δεν έχουν καμία σχέση με την πραγματικότητα. Διαδόθηκε, προσέξτε λίγο τώρα τι λέει, φοβερό αυτό το σχόλιο, και καμιά φορά λέω, από τον εχθρό σου μαθαίνεις την αλήθεια. Από τον εχθρό σου μαθαίνεις την αλήθεια. Γι' αυτό είναι ωραίο να διαβάζουμε και τους μεν και τους δε. Να βλέπουμε τι γίνεται. Τι λέει? Διαδόθηκε τον 20ο αιώνα, όμως, λέει, για να συνέλθουν από το σοκ της κατάκτησης και να υποτιμηθεί η πτώση της πόλης από τους Τούρκους, υποστηρίζει ο Ερχάν Αφιοντζού. Απίστευτο. Εντάξει. Βέβαια, ποτέ δεν μπορούμε να είμαστε σίγουροι το πόσο την πούλησαν κάποιοι την πόλη. Το πόσο. Ξέρουμε σίγουρα, το έχω πει και σε προηγούμενα επεισόδια, είναι το αγαπημένο μου αυτό σχόλιο. Θα με ακούσετε να το λέω μέχρι τα βαθιά μου τα γεράματα. Όταν ο Μωάμεθ πήρε την πόλη και συνάντησε τον Νοταρά, Έλληνας, όχι Ιταλός, Έλληνας, και τον είπε για το χρυσάφι που διέθετε, για ποιο λόγο δεν το διέθεσες όλο αυτό το χρυσάφι για την πόλη σου, για την υπεράσπιση της πόλης, τον είπε ο Νοταράς ότι
Τώρα, σουλτάνε μου, είναι δικό σου. Και του λέει ο Σουλτάνος, τέτοιο χρυσάφι και τέτοιοι άνθρωποι σαν και σένα να μου λείπουν. Άνθρωποι σαν και σένα, σε αυτό το νέο όραμα που χτίζω της ανθρωπότητας, δεν χωράνε. Και ή τον απαγχώνησε ή του πήρε το κεφάλι, νομίζω. Ένα από τα δύο. Τον θεώρησε πουλημένο. Τον θεώρησε ότι πούλησε την πόλη του. Είναι ένα παράδειγμα χαρακτηριστικότατο του ότι τα πλούτη τον ενδιέφεραν. Ρε άνθρωπε, γιατί δεν κοίταξες να φύγεις από την πόλη? Αν είχες τα μέσα, λέω, δεν ξέρω αν μπορούσες πιο νωρίς. Πίστευε ότι θα καταφέρει η βασιλεύουσα να υπερασπιστεί τα τείχη της? Το πίστευε. Και άργησε να φύγει? Μπορεί. Είχε όμως τα χρήματα, είχε πολλά φράγκα για να φύγει. Δεν έφυγε. Θεώρησε ότι η πόλη δεν έπεσε ποτέ. Δεν έπεσε 22 φορές. Θα πέσει στην 23η. Δεν έπεσε, πώς του λέγανε, Μουράτ, ο πατέρας του Μουάμεθ. Δεν έπεσε από τον Μουράτ, ο οποίος έκανε τις πιο λυσαλές επιθέσεις. Θα πέσει από τον Πορθητή τον γιο, τον οποίον όλοι τον είχαν για σκουπίδι. Τον είχαν για σκουπίδι οι Βεζίριδες. Τον Μουάμεθ που έλεγε ότι εγώ θέλω να γίνω σαν τον Μέγα Αλέξανδρο, του λέγανε οι Βεζίριδες, τι λες βρε σκουπίδι, τράβα από εδώ πέρα. Φύγε ρε στην άκρη, τράβα ρε στην άκρη. Έλεγε ότι θα κάνω αυτό που έκανε ο Αλέξανδρος. Θα δώσω νέο όραμα στην διαβρωμένη κοινωνία της Κωνσταντινούπολης. Διότι τότε είχαν διαβρωθεί τα πάντα, έλεγε ο Μουάμεθ. Η πόλη ήταν διαβρωμένη, ήταν μέσα στην μπόχα. Και ήθελε να δημιουργήσει κάτι εντελώς καινούριο τότε ο Μουάμεθ. Όπου όλοι θα είναι αγαπημένοι, όπου ο καθένας θα έχει τη δικιά του θρησκεία, αλλά τελικά δεν μπόρεσε. Δεν το έκανε. Δεν το έκανε ενώ το ήθελε, διότι ο στρατός του ξεκίνησε με λαιλασίες. Ενώ ο ίδιος έλεγε ότι δεν θέλει, αν πάρει την πόλη, να σφαγούν αθώοι και ούτω καθεξής, ο στρατός του δεν τον άκουσε. Γιατί φυσικά ξέρετε, ο στρατός έχει πάντα την πιο πολύ δύναμη. Έτσι, λογικό. Οπότε απέτυχε σε έναν βαθμό το όραμα του Μουάμεθ. Σε έναν βαθμό. Το ξανατονίζω, γιατί μετά, όπως ξέρετε, η Εκκλησία πήρε τα πάνω της και απέκτησε προνόμια. Τα προνόμια του Σουλτάνου, τα οποία θα τα αναλύσουμε σε επόμενα επεισόδια, διότι εκεί έχουμε να πούμε πραγματικά πάρα πολλά πράγματα όταν θα μιλήσουμε. Λοιπόν, επόμενο, για να δούμε τώρα κάποια σχόλια σας. Γιάννης Σιούντας, καλησπέρα από την Γερμανία. Γεια σου Γιάννη Σιούντα από την Γερμανία μας. Γεια σου αδερφέ. Στιβ Τσίμις, σε λίγο θα έχουμε πατρίδα, γράφει ο Στιβ Τσίμις, αλλά δεν ξέρω σε τι ακριβώς αναφέρεται. Επόμενο. Εάν νομίζεις ότι στην παρούσα φάση έχουν πραγματικά κάτι, έχεις πάθει, λέει, τους έχουμε, λέμε, φαντάζομαι ο Ace μιλάει για τους Τούρκους, εσύ θα χάσεις 2-3 νησιά και αυτοί θα χάσουν τα 2-3 στα παράλια και τα μισά στενά. Πάρα πολύ σωστά. Ace, διότι αν οι Έλληνες κάνουν επίθεση, παιδιά, είτε με τα Ραφάλ είτε με άλλον τρόπο, νομίζω πως θα έχουν μεγάλο πρόβλημα οι Τούρκοι. Εντάξει. Λοιπόν, Μάριος Παπαδόπουλος. Η Ελλάδα, ό,τι μάχη έχει χάσει ήταν προδοσία από Έλληνα. Και τον βάζει τον Έλληνα σε εισαγωγικά ο Μάριος. Σωστά. Σωστά, Μάριε. Αλλά να ξέρεις, στην πόρθηση της πόλης πρέπει να διαβάσουμε ιστορία ξανά. Λοιπόν, επόμενο. Χαραλάμπους. Η μεγάλη ιδέα ζει. Το ξέρουν, γι' αυτό αναφέρεται όλο και πιο συχνά στο διαδίκτυο πλέον. Η μεγάλη ιδέα για να ζήσει, Γιώργο, θα πρέπει εκεί στα παράλια της Μικράς Ασίας και στον Πόντο να αναστηθεί η Ελλάδα. Δεν μπορεί όμως να γίνει αυτό, γιατί τους έχουν γενιτσαρέψει σε πολύ μεγάλο βαθμό. Πάρα πολλοί Έλληνες εξισλαμίστηκαν, άλλοι με το ζόρι, άλλοι επειδή ήθελαν και είχαν περιουσία, είχαν φράγκα, δεν ήθελαν να τη χάσουν. Ξέρουν πάρα πολύ καλά. Πιστέψτε το αυτό. Εξαψήφιος είναι ο αριθμός. Εγώ λέω και εφταψήφιος. Ελλήνων. Άστε τους ελληνογενείς. Οι ελληνογενείς είναι εφταψήφοι και οχταψήφοι στην Τουρκία. Άλλη μία για να κατεβαίνει.
οι ελληνογενείς είναι επταψήφοι και οχταψήφοι στην Τουρκία. Η συνείδηση είναι που μετράει. Συνείδηση ελληνική έχουν, να πω, πενταψήφιο με εξαψήφιο αριθμό. Συνείδηση του τι είμαι, του τι ήμουν και το τι είμαι. Πενταψήφιο με εξαψήφιο. Δεν είναι νούμερο φευγάτο. Γονίδια, αφήστε το. 5, 10, 15, 20 εκατομμύρια. Αφήστε το. Μιλάμε για γονίδια. Δεν μιλάμε full Έλληνες, εκατοστάρι. Μιλάμε από 30 μέχρι 60%. Καθόλου λίγο. Καθόλου λίγο. Λοιπόν, επόμενο. Ο Νετζμετίν Αλκάν λέει, που διδάσκει Οθωμανική ιστορία, επισημαίνει ότι η κατάκτηση της πόλης δεν ήταν κάτι τόσο απλό όσο η είσοδος 50 γενίτσαρων από μια ανοιχτή πύλη ή τη Κερκόπορτα. Όταν λοιπόν ρωτήθηκε ποιο ήταν το κίνητρο του Μάσκ, είπε, με αυτό το tweet λέει στους Έλληνες, προσέξτε, οι Τούρκοι μπορεί να ξανάρθουν. Το καταλάβατε αυτό? Τώρα αυτό το σχολιάζει Τούρκος ιστορικός. Τούρκος ιστορικός. Προσέξτε, οι Τούρκοι μπορεί να ξανάρθουν. Λοιπόν, ή να εννοούσε αυτό που έλεγα πριν, τα νησιά, κρατήστε τις πύλες σας κλειστές τώρα, για να μην, αυτό είναι για μένα ίσως το πιο κορυφαίο σχόλιο και αυτός ο ιστορικός δείχνει ότι έχει νοημοσύνη. Όσοι είστε τώρα live, ακούστε τι λέει. Κρατήστε τις πύλες σας κλειστές τώρα, τις Κερκόπορτες σας δηλαδή, για να μην επικαλεστείτε μια δικαιολογία τύπου Κερκόπορτας αργότερα. Φανταστικό το σχόλιο, πανέξυπνο το σχόλιο, διφορούμενο το σχόλιο, όπως διφορούμενη είναι και η ανάρτηση του Μάσκ. Το ξαναλέμε, είναι διφορούμενη η ανάρτηση του Μάσκ. Δεν ξεκαθαρίζει τίποτα. Και το κάνει γιατί προφανώς και δεν είναι ποτέ ξεκάθαρος. Ούτε να πάρει μέρος, ούτε τίποτα. Στην Ουκρανία πήρε μέρος. Starlink, κάναμε βίντεο παιδιά, ξέρουμε με ποιους είναι. Λοιπόν, πάμε. Ένας ακόμα παιδιά ιστορικός, ο Εμπρού Αλτάν. Ακόμα ένας ειδικός που πιστεύει ότι ο Μάσκ κοροϊδεύει μαζί με τους Έλληνες, λέει. Αυτή η ανοιχτή πύλη, λέει, λέγεται ότι είναι Κερκόπορτα, η οποία βρίσκεται τώρα ανάμεσα στις γειτονιές της παλιάς πόλης Ερή Καπή και Εντυρνέ Καπή. Παράξενο, γιατί και οι δύο οι λέξεις Καπή, Ερή Καπή και Εντυρνέ Καπή, Εντυρνέ να ξέρετε είναι ο Αδριανός, άσχετο. Η πόρτα, η πύλη του Αδριανού, Εντυρνέ Καπή και Ερή Καπή, είναι γειτονιές της Κωνσταντινούπολης. Κάποιοι κρατούν ζωντανό αυτόν τον μύθο, λέει, για να υποτιμήσουν την κατάκτηση της πόλης από τον Πορθητή. Μάλιστα. Αυτά έχουν να μας πούν οι Τούρκοι, οι ιστορικοί. Το τι ακριβώς σημαίνει για μας τους Έλληνες αυτή η άκρος ενιγματική ανάρτηση του Μάσκ, το αναφέραμε πιστεύω και το έχουμε καλύψει σε πολύ μεγάλο βαθμό. Επίσης από τα σχόλιά σας κατάλαβα ότι πάρα πολλοί κόσμος από εσάς εκεί έξω ανησυχείτε για το τι θα γίνει. Λοιπόν, ο Ace μου γράφει οι Τούρκοι είναι 80 εκατομμύρια, 30 εκατομμύρια είναι οι Κούρδοι και ένα σωρό άλλες μειονότητες. Οι Τούρκοι είναι περίπου 35 εκατομμύρια. Είναι ίσως λίγο παραπάνω. Οι Κούρδοι, άλλοι λένε 30, άλλοι λένε 16 με 20 εκατομμύρια ότι είναι Ace, αλλά θα μου πεις το νούμερο είναι μεγάλο βέβαια. Αλλά όπως ξέρεις, κάτω από το μαστίγιο του Ισλάμ ο κόσμος φοβάται, διότι αυτός ο άνθρωπος, ο Ερντογάν, έχει φυλακίσει πάνω από πόσο? 100.000 κόσμο, 60.000. Φοβερό. Λοιπόν, επόμενο σχόλιο. Ο Κούτελος. Βρήκα διαμάντι. 2/39. Σύνταγμα Ευζώνων. Σχής Καραχρήστος, λέει, 1913. Ηρωικές διακρίσεις σε Μικρά Ασία και μετέπειτα στον Έλληνο-Ιταλικό πόλεμο. Αυτό θέλω να μου το αναλύσεις. Λοιπόν, όταν σηκωθούν τα Ραφάλ για αναχέτηση, οι Τούρκοι θα χρειαστούν υπογλώσσια. Πάνω τα Ραφάλ, αν θα σηκωθούν οι Τούρκοι,
δύσκολα θα μπορέσουν να κάνουν κάτι. Έχω ξάδερφο στην ελληνική αεροπορία που μου το ανέλησε και πίστεψέ με δεν θα περάσουν καλά. Επόμενο, να δω χάρτη της Ελλάδας το 1200 π.Χ. με το τώρα. Το 1200 π.Χ. ξέρεις, ο Όμηρος αναφέρει πάνω κάτω Έλληνες και αυτά, αλλά οι Έλληνες τότε ξέρεις είχαν άλλη αντίληψη. Άλλη αντίληψη είχαν τότε οι Έλληνες. Δεν κοιτούσαν μαμά πατρίδα. Ήταν διάλεκτοι, φάρες και φάρες, ράτσες και ράτσες. Ειδικά που λες το 1200 π.Χ. δεν υπήρχε τόσο μεγάλη η αιμονή, η ιδέα με την πατρίδα. Όχι. Ράτσες ήτανε, φυλές, οικογένειες. Οι Έλληνες τότε ήταν οικογένειες. Εντάξει. Πρώτα μετρούσε η οικογένεια, μετά η φυλή, η πόλη τους και μετά το γενικό σύνολο. Το οποίο στην Ελλάδα το γενικό το σύνολο, το γενικό καλό της χώρας, με όλα αυτά που έχουμε δει. Λοιπόν, να είναι καλά οι φρικτορίες που είχαν. Λοιπόν, τι λέει ο Νέτλικ, ο Μουράτ, οι περισσότεροι Κούρδοι θα πολεμήσουν για την Τουρκία. Έχει ξανασυμβεί αυτό σε διαμάχη. Να συμμαχίσουν με τους Τούρκους. Ποιοι? Οι αιώνιοι εχθροί. Αν πιστεύετε ότι οι αιώνιοι εχθροί των Τούρκων είναι οι Έλληνες, είστε γελασμένοι. Οι αιώνιοι εχθροί των Τούρκων είναι οι Κούρδοι. Οι αιώνιοι εχθροί των Ελλήνων φυσικά και είναι οι Τούρκοι. Αλλά για αυτούς είναι οι Κούρδοι, μην μπερδεύεστε. Πρώτα είναι οι Κούρδοι, έχουν μεγάλο πρόβλημα. Να είναι καλά οι θρησκείες λίγο εκεί που τους κάνουνε. Λοιπόν, αλλιώς δεν ξέρω τι θα είχε γίνει πραγματικά. Κώστας, θετικέ πόσοι είμαστε ενεργοί Έλληνες, λέει, μέχρι 45 ετών που θα λάβουμε μέρος στον πόλεμο και πόσοι είναι μόνιμοι στον ελληνικό στρατό και το καθεξής. Δεν χρειάζονται πλέον πάρα πολύ. Δεν χρειάζονται πλέον πάρα πολλοί στρατιώτες. Αυτό που κάνει η Κορέα, Κώστα, είναι εντελώς γελίο. Η Βόρεια Κορέα είναι εντελώς γελίο. Γιατί απλά φοβάται την Νότια Κορέα. Π.χ. παράδειγμα, δεν χρειάζεται στην εποχή μας πάρα πολύ στρατός. Οι Τούρκοι μπορούν να κάνουν πόλεμο μόνο με τα ντρόουν, παιδιά. Αν δεν βρούμε τρόπο να τους αναχαιτήσουμε, οι Τούρκοι. Για ποιο λόγο? Επειδή μερικοί είχαν πει για τα Ραφάλ. Οι Έλληνες πήραν τα Ραφάλ και καλά έκαναν, γιατί οι Τούρκοι έχουν τα ντρόουν τους, τα οποία δεν μπορείς να τα αναχαιτήσεις ακόμα. Τώρα ψάχνει η κυβέρνηση για αγορά συστημάτων που θα σταματάνε μέσω ηλεκτρονικών παρεμβολών τα ντρόουν τους, τα Μπαϊρακτάρ. Πήραν τα Ραφάλ σαν αντιστάθμισμα, γιατί σου λέει αυτοί θα μας ξεσκίσουν με τα Μπαϊρακτάρ τους. Εντάξει, είδαμε πόσο επικίνδυνα είναι τα Μπαϊρακτάρ, πόσο δυσκόλεψαν τους Ρώσους στην Ουκρανία τα Μπαϊρακτάρ. Κώστα, λοιπόν, τώρα κατάλαβα τι λέει ο Σταύρος. 2:31 όπως η ώρα στο ρολόι, αναφερόμενος σε αυτό που έλεγες πριν. Μάλιστα, Σταύρο, ωραίος, φοβερό σχόλιο, απίστευτος. Εντάξει, αυτό είναι λαβράκι, αδερφέ. Δηλαδή, αυτό που αναφέρεις για το Σύνταγμα Ευζώνων, δεύτερο κάθετος 39, είναι φοβερό, δεν υπάρχει. Εντάξει, η ώρα στο ρολόι, απίστευτος. Πάμε. Ρε Γιάννη, εξήγησε στον Τίνο ότι και 35 εκατομμύρια στρατό να έχουν οι άλλοι δεν παίζει ρόλο. Τώρα μόλις το έλεγα, αυτό έλεγα τώρα μόλις. Σε πόλεμο με Ραφάλ και F-16 και με φρεγάτες, πραγματικά είναι έτσι. Είναι έτσι. Κώστα, έχει δίκιο ο Ace, διότι αυτή την εποχή δεν παίζει ρόλο. Ας έχεις και 100 εκατομμύρια. Δεν παίζει ρόλο. Παίζει ρόλο στο έδαφος. Όταν ο άλλος σου έρχεται, παιδιά, από πάνω, έπαιζε ρόλο κάποτε, την εποχή του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Τα νούμερα. Εκεί έπαιζαν ρόλο τα νούμερα. Τώρα έχει αλλάξει όλο αυτό. Δεν παίζει πλέον ρόλο. Δεν παίζει πλέον ρόλο πόσους αριθμούς έχεις. Οι Έλληνες, αν βομβαρδίσουν με τα Ραφάλ την πόλη, μία ξαφνική πρωία, και τη Σμύρνη, οι Τούρκοι θα έχουν 20 εκατομμύρια νεκρούς. Άντε να μην έχουν 20 εκατομμύρια. Θα έχουν όμως μεγάλες απώλειες, θα έχουν. Τεράστιες.
και τους συγκλώνησε, τους ενόχλησε, γιατί μιλάμε για εμβέλεια. Τα Ραφάλ έχουν τεράστια εμβέλεια. Βεληνικές. Αυτοί έχουν τα Μπαρακτάρ, καλά χρυσά. Δεν τους τα πουλάνε όμως τα Ραφάλ οι Γάλλοι. Γιατί οι Γάλλοι, αυτοί οι κακοί οι Γάλλοι για μερικούς, όλοι κακοί είναι, κανείς δεν αγαπάει την Ελλάδα. Οι Γάλλοι τα έδωσαν σε εμάς. Και τώρα εμείς έχουμε το πάνω χέρι στην αεροπορία. Για κάποιους από εσάς που αναρωτιέστε και μονίμως γκρινιάζετε για τις κυβερνήσεις της Ελλάδας, φάτε την, αλλά δεν λέτε ότι η Ελλάδα έχει την πιο σύγχρονη αεροπορία από όλα τα Βαλκάνια. Ποια Βαλκάνια? Ποια Βαλκάνια? Τι λέτε? Τι λέτε? Τι λέτε? Ποια Βαλκάνια? Από όλη την Ευρώπη, από όλο το ΝΑΤΟ. Το ΝΑΤΟ δεν έβγαλε συγκλονιστικές αποκαλύψεις και έλεγε ότι οι Έλληνες έχουν τον πιο ετοιμοπόλεμο στρατό του ΝΑΤΟ μαζί με την Αμερική. Είναι μέσα και οι Τούρκοι. Είναι μέσα όμως και οι Έλληνες. Έλληνες, Τούρκοι, Αμερικάνοι. Εντάξει. Και οι Γάλλοι. Οι πιο ετοιμοπόλεμες δυνάμεις του ΝΑΤΟ. Λίγο είναι? Λίγο είναι? Έχει Ραφάλ η Αλβανία, τα Σκόπια, η Βόρεια Βλακία, η Βόρεια Μακεδονία, η Βοσνία, το Μαυροβούνιο? Ποιος? Η Κροατία? Ποιος έχει? Οι μόνοι που είναι ισχυροί στα Βαλκάνια μετά από μας είναι οι Σέρβοι. Μετά από μας, μαζί με μας. Είναι πάρα πολύ δυνατοί. Αλλά αυτοί είναι, παιδιά. Αυτοί είναι. Λοιπόν, άλλοι δεν είναι. Τα Ραφάλ, οπότε ξέρετε, δεν αγοραστήκαν τυχαία από τους Έλληνες. Λοιπόν, όντως έχει αλλάξει πλέον ο πόλεμος, Γιάννο μου λέει ο Δημήτρης ο Παπουτσής. Βέβαια και έχει αλλάξει, παιδιά. Αυτά που ξέραμε θα τα ξεχάσουμε. Εδώ τώρα σχεδιάζουν να δημιουργήσουν εξωσκελετούς και βιοανθρώπους. Γιατί νομίζετε πως τρελαίνονται οι Αμερικάνοι τόσο πολύ να δημιουργήσουν μέλη και το καθεξής? Για να έχουν τον τέλειο στρατιώτη. Universal Soldier, παγκόσμιος πολεμιστής. 1990. 1990. Από τότε ακόμα. Van Damme με τον Lundgren. Παιδάκι ήμουνα εγώ. Παιδάκι, 7, 8, 10 χρόνια ήμουνα. Τα βλέπα στην γερμανική τηλεόραση. Παγκόσμιος στρατιώτης. Τα θυμάστε αυτά? Αυτά θέλουν να κάνουν τώρα. Όχι τώρα. Το 30, το 35, το 40. Θα τα κάνουν. Θέλουν να προχωρήσουν τον στρατιώτη στο επόμενο επίπεδο που θα είναι πιο βιονικός. Να ακούει καλύτερα, να βλέπει καλύτερα, να μυρίζει καλύτερα, να αντιλαμβάνεται καλύτερα, να νιώθει καλύτερα. Να είναι σαν αλγόριθμος ο εγκέφαλός του. Λοιπόν, όσοι παιδιά συνδεθήκατε τώρα, ψηφίστε να ξεπεράσουμε τους 100 ψήφους. Δεν μπορώ να βλέπω το 97. Πλάκα κάνω. Λοιπόν, κάτι τέτοιες ώρες στεναχωριέμαι που είμαι γυναίκα, λέει η Τζέννη. Θα ήθελα να ήμουν άντρας και να πάω να βοηθήσω την πατρίδα μου. Τζέννη, θα βοηθήσεις και βοηθάς με τον δικό σου τρόπο την χώρα. Πίστεψέ με. Λοιπόν, πάμε. Έχουν δημιουργηθεί ήδη εξωσκελετοί. Θέλουν ρομπότ όπως τα 2000 του Ισραήλ, μου γράφει ο Ace. Εκεί να δείτε. 2000 έχουν ήδη στο Ισραήλ. Κώστα, για το Ισραήλ κράτησε το αυτό λίγο. Πέφτει πολύ. Έχουν καινοτομία, αλλά έχουν κλέψει και κάποια πράγματα. Πάμε. Κώστας, 10 πιλότους άξιους, άντε κι άλλους 10 στις ειδικές δυνάμεις να έχουμε. Όλοι οι άλλοι μόνο στο PlayStation, λέει, μπορούν να πολεμήσουν. Δεν πειράζει, Κώστα, μας αρκεί αυτό. Μας αρκεί και αυτό ακόμα. Αν έχουμε καλή αεροπορία και καλό ναυτικό, τύφλα να έχει το πεζικό. Αυτό λέω εγώ πάντα. Αυτό λέω πάντα εγώ. Λοιπόν, αυτό είναι και που με ενδιαφέρει. Λοιπόν, επόμενο σχόλιο, παιδιά. Προσωπικά δεν ανησυχώ για τους Τούρκους, γιατί απλά έχουν πιο σοβαρά θέματα να λύσουν. Σωστά, Σταύρο. Μαζί με το Ισραήλ θέλουν να διχοτομήσουν Συρία και Ιράκ για να κάνουν εξόρυξη στο Αιγαίο. Γιατί να κάνουν εξόρυξη στο Αιγαίο, ενώ εκεί ρέει αυθονό. Πάρα πολύ ωραίο το σχόλιο. Πολύ δυνατό. Απλά είναι μέσα, δεν είναι διχοτόμηση, να ξέρετε, παιδιά. Η Συρία, συγγνώμη που το λέω, Σταύρο, είναι τριχοτόμηση. Στην Συρία τριχοτόμηση είναι. Τριχοτόμηση. Και αν αφήναν τους Κούρδους να κάνουν κράτος, θα ήταν
τετρατόμηση. Θα πήγαινε Τουρκία, Συρία, Ιράκ. Και έχει και λίγο στο Ιράν. Έχει και στο Ιράν. Πάμε. Το αμερικανικό βιομηχανικό στρατιωτικό σύμπλεγμα βοηθάει και ο Elon. Βοηθάει και με το Starlink. Θα τα δούμε. Όχι θα τα δούμε, τα έχουμε δει. Λοιπόν, επόμενο. Και να ελέγχεται καλύτερα γιατί είναι επικίνδυνος ένας βιονικός στρατός που έχει βούληση, λέει ο Δημήτρης ο Σίγας. Φυσικά. Φυσικά. Το θέμα ποιο είναι όμως? Ότι αυτοί θέλουν να δημιουργήσουν κάτι που να είναι πιο ψιλορομποτικό, Δημήτρη. Ποιο? Καταλάβες τι εννοώ? Γιατί άμα έχει δική του βούληση ο άλλος, θα είναι ακόμα άνθρωπος. Δεν θα είναι πάρα πολύ εύκολο να εκτελέσει και αποστολές παράξενες. Το θέμα είναι εμείς εδώ τι θα κάνουμε. Το ξαναλέμε. Αν θα έχουμε εμείς εδώ πέρα μπόλικους τρελούς σαν και εμένα να κάνουν το δικό τους το μερίδιο. Λοιπόν, με αυτά και με αυτά, θεωρείτε καλό ή κακό τον Elon Musk? 97 ψήφοι, καλό λέει το 19%, κακό το 38% και ούτε ζέστη ούτε κρύο το 43%. Το ξαναλέω γιατί είναι δύσκολο να τον κατατάξεις τον Elon Musk. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να πεις τι ρόλο βαράει. Λοιπόν, πολύ ωραία παιδιά το live το σημερινό, τρομερή και η συμμετοχή σας. Αν και περίμενα λίγο παραπάνω σχόλια, αλλά να πω την αλήθεια, ήταν ένα δύσκολο live. Το ξέρω. Για όλους σας και για μένα. Πολύ δύσκολο. Από την πόλη, στα βιονικά, στο Αιγαίο, στον Musk, ένας χαμός. Το ξέρω. Δεν είναι ποτέ εύκολα τα βίντεο που κάνουμε, γι' αυτό και λίγοι αντέχουν να τα βλέπουν. Όσοι είναι Μοϊκανοί και Ινδιάνοι και αντέχουν όμως να τα βλέπουν, πιστεύω ότι αυτοί κερδίζουν. Τι κερδίζετε? Δεν κερδίζετε παιδιά πληροφορίες. Κερδίζετε σε ένα πράγμα. Όταν με παρακολουθείτε, και εγώ και εσείς φυσικά, κερδίζουμε ένα πράγμα. Πιστεύετε κερδίζουμε σε IQ? Όχι. Πληροφορίες και συναισθηματική νοημοσύνη, τίποτα άλλο. Ξεχάστε ότι ξέρατε. Κερδίζουμε πληροφορίες ή τι γνώσεις, ανοίγει ο ορίζοντάς μας, μιλάμε με άλλους, ερχόμαστε σε επαφή με τα σχόλια που κάνετε μεταξύ μας και κάποια στιγμή και από κοντά. Και δεύτερον, το κυριότερο, μεγαλώνουμε την συναισθηματική μας την νοημοσύνη. Όχι το IQ. Το IQ είναι ή εκγενετής ή λίγο πολύ το δουλεύεις μέχρι μια ηλικία. Εδώ βελτιώνουμε αυτό. Το να αντιλαμβανόμαστε, το να οσφρενόμαστε τις αλλαγές που συμβαίνουν τριγύρω μας. Αυτός είναι ο λόγος που κάνουμε τα βίντεο live. Το ξαναλέω για τα live. Δεν αμοιβόμαι για τα live. Προτιμότερο να κάνω ένα βίντεο 3 λεπτό, 5 λεπτό και θα το βλέπανε πιο πολλοί άνθρωποι και θα κέρδιζα πιο πολλά. Κάνουμε όμως μία ώρα βίντεο για να μπορέσουμε να αυξήσουμε την συναισθηματική νοημοσύνη του Έλληνα. Με ποιον τρόπο? Βλέποντάς με, ακούγοντάς με και έχοντας αλληλεπίδραση με το κοινό, εγώ με σας, το βελτιώνουμε αυτό το κομμάτι που μας λείπει. Μακάρι να μπορούσα να βάλω τώρα εδώ την εικόνα του Ace αριστερά, της Τζένις κάτω, του Μαργαρίτη και ούτω καθεξής, του Γερόλυμου και να είμαστε 5. Και να φαινόμαστε, να έχουμε αλληλεπίδραση. Φοβερό πράγμα. Δυστυχώς δεν μας επιτρέπει είτε η τεχνολογία, είτε ακόμα είμαστε σε ένα πρώιμο στάδιο της ανθρώπινης εξέλιξης. Για τον χύψη λόγο. Πιστεύω όμως ότι το βίντεο το σημερινό παιδιά να σας άρεσε αρκετά. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Πιο πολύ μου άρεσε η ανάλυση που κάναμε για την εικόνα. Διότι είναι μία απλή εικόνα και δέστε πόσα μηνύματα μετέφερε και στους απέναντι και σε εμάς. Απίστευτο. Γι' αυτό αν θέλετε πατήστε το κουμπί του like. Μπας και ανταμυφθώ για αυτήν την μία ώρα πιο πολύ νοητικά. Όχι εικόνα. Δηλαδή το έχω ακούσει και αυτό. Αυτό το σχολιάζαμε μια μέρα με τον Κοσμά και λέγαμε ρε Κοσμά, ο κόσμος πιστεύει ότι από κάθε like παίρνεις 5 cents. Και μου έλεγε φίλε, αν από κάθε like έπαιρνα 5 cents θα ήμουν ζάμπλουτος τώρα.
Γιατί ξέρετε, έχει κάνει βίντεο που έχουν, δεν ξέρω, εκατομμύρια προβολές και εκατομμύρια φυσικά like, έτσι. Είναι τρελαμένα τα like. Λοιπόν, έλεγε, θα είχα αγοράσει σπίτι. Λοιπόν, μην ζορίζεστε να πατήσετε το like, ο άλλος κάθε μία ώρα και εξλαριγκιάζεται για σας. Για σας και φυσικά επωφελούμε και εγώ, το ξαναλέω, γιατί παίρνω από σας γνώση με τα σχόλιά σας. Λοιπόν, να διαβάσουμε ένα τελευταίο σχόλιο ακόμα. Ποιος? Ερέθης Ματοπαμίνης. Πολύ ωραίο. Του Διολαγούδη. Μας λείπει το συναίσθημα, γράφει η Τζέννη. Ο Στίβ Τσίμις λέει, φίλε, είσαι ρήτορας. Ευχαριστώ πολύ, να σε καλά. Λοιπόν, ναι, αυτό ένα like, παιδιά, γιατί δεν είναι τόσο τέτοιο. Δεν είναι τόσο δύσκολο. Το πατάς το κολοκουμπί. Λοιπόν, και ο Γιάννης γίνεται δισεκατομμυρίουχος ξαφνικά, σαν τον Elon Musk. Πινόκιο. Τι είναι αυτά? Τι ακούω? Λοιπόν, να ξεκουραστείτε. Χάρηκα πάρα πολύ για το σημερινό το live. Όσοι μπήκατε, παιδιά, τώρα και δεν είδατε το πρώτο μας βίντεο, το λέω για σένα, Ace. Έκανα κανάλι, παιδιά, στα γερμανικά. Δεν θα σας κουράσω ξανά πάρα πολύ. Μόνο να σας πω ότι στο προηγούμενο το live που ανέβηκε στο κανάλι υπάρχει ένα link όπου μπορείτε να παρακολουθήσετε τα βίντεο, τα οποία είναι μικρά, 2, 3, 4, 5, 6 λεπτάκια το πολύ, και φυσικά πάντα με ελληνικούς υπότιτλους. Λοιπόν, αύριο 10 η ώρα θα μιλήσουμε για τον Ντονμπάς, για τον Πούτιν. Έχουμε καιρό να μιλήσουμε. Πούτιν, Ρωσία, Ουκρανία, Ντονμπάς. Κάποια στιγμή θα μιλήσουμε και για την Κριμαία. Τι είχαν βρει οι Ρώσοι, δεν το έχω αναφέρει ακόμα. Όποιοι ασχολείστε με το YouTube, το ξέρετε ότι υπάρχει μια τρελή ανακάλυψη αρχαιολογική στην Κριμαία. Στην Κριμαία. Κρυμμένη ανακάλυψη. Την κρύβουνε αυτήν την αρχαιολογική ανακάλυψη στην κρυμμένη Κριμαία. Λοιπόν, δεν έχει κάποια σχέση φυσικά αυτό, η Κριμαία με το κρυμμένο, λογοπαίγνιο είναι δικό μου. Υπάρχει μια φοβερή αρχαιολογική ανακάλυψη και τώρα ακόμα, αν πατήσετε στο YouTube στα αγγλικά, γι' αυτό θα το βρείτε, αλλά θα το αναλύσουμε και αυτό σε επόμενο επεισόδιο. Γι' αυτό εμένα με ενδιαφέρει να εγγραφείτε στο κανάλι και να έχετε ενεργό το κουδουνάκι, το οποίο κάποιοι δεν το έχετε ενεργό. Λοιπόν, να διαβάσω ακόμα ένα σχόλιο. Για να δω. Dora Angel γράφει εκατοστάρι, να σε καλά. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε Γιάννη, καλό βράδυ σε όλους, μου γράφει η Τζέννη. Ακόμα δεν έκλεισα. Πλάκα κάνω. Λοιπόν, ευχαριστώ, παιδιά, τους πάντες που μπήκατε. Γεια σου Γρηγόρη μου, στο σημερινό το live της θετικής ντοπαμίνης. Ήταν ένα πάρα πολύ δύσκολο live. Ευχαριστώ τους πάντες, λοιπόν, που συνδεθήκατε και αντέξατε μέχρι αυτή τη στιγμή. Ανανεώνουμε το ραντεβού για αύριο στις 10. Οπα, ταρακουνήθηκε όλη η κάμερα. Στις 10 η ώρα για την κατάκτηση του Ντονμπάς από τους Ρώσους. Σχεδόν έχουν ολοκληρώσει την κατάκτηση του Ντονμπάς. Αυτά από μένα, παιδιά.